Σήμερα βρέθηκα στο Σχεδία Home. Όχι μόνο γιατί έχει το καλύτερο φαγητό της πόλης, όπως διάβασα, αλλά γιατί πίσω από αυτό το μαγαζί βρίσκονται οι άνθρωποι με τα κόκκινα γυλαίκα. Οι άνθρωποι που φτιάχνουν και διανέμουν το περιοδικό Σχεδία στους δρόμους της πόλης. Το Σχεδία Home είναι ένας χώρος προσβάσιμος σε ανθρώπους με αναπηρία. Ένας χώρος ισότητας και αλληλεγγύης. Εμείς λοιπόν βγάζουμε τη σχεδία μας στο ελληνικό περιοδικό δρόμο. Πωλείται αποκλειστικά και μόνο στους δρόμους της πόλης. Από ανθρώπους όπως εσείς και εγώ πάλι. Με την σημαντική διαφορά ότι είναι πολύ πιο φτωχοί από εμάς. Είναι άστεγοι, μακροχρόνια άνεργοι, άνθρωποι που ζουν βαθιά κάτω από το όριο της φτώχειας. Γι' αυτό μας νοιάζει η σχεδία μας να είναι και ένα πολύ καλό περιοδικό, έτσι ώστε αισιόδοξο, βαθιά προσιλωμένο στις αρχές της επικοδομητικής μεσογραφίας, ώστε εσείς να θέλετε να διαβάσετε αυτή τη σχεδία έτσι και αλλιώς επειδή είναι ένα καλό περιοδικό και αναδεικνύει λύσεις, δεν στέκεται στο πρόβλημα. Το πιο σκληρό πράγμα στη φτώχεια είναι ότι σε ξεχνάνε όλοι. Γίνεσαι αόρατος. Η σχεδία λοιπόν είναι μια κοινωνική διαδικασία, επαναλαμβάνω, που ξανασυνδέει τον πολύ φτωχό άνθρωπο με την υπόλοιπη κοινωνία. Και για να φτάσουμε εδώ στο χώρο που μας φιλοξενεί αυτή τη στιγμή, στη σχεδία από την πρώτη μέρα που κυκλοφόρησε το περιοδικό, το Μάρτιο του 2013, δεν στείλαμε ούτε ένα τέφος για ανακύκλωση. Το αποτέλεσμα είναι όλα αυτά που βλέπετε γύρω σας, τα φωτιστικά, τα κασπό, τα ρολόγια, όλα αυτά είναι φτιαγμένα έχοντας βασική πρώτη ύλη, ένα υλικό που για πολλούς είναι σκουπίδι, έτσι, ένα παλιό περιοδικό. Αυτό είναι το πρόγραμμά μας στο Σχεδία Art, ένα βαθιά κοινωνικό και περιβαλλοντικό πρόγραμμα, μέσα από το οποίο κάποιοι άνθρωποι ενεργοποιήθηκαν, ενδυναμώθηκαν, εκπαιδεύτηκαν και τώρα έχουν μια θέση εργασίας στα εργαστήρια του Σχεδία Art, που είναι ακριβώς από πάνω και είναι η Κριστιάνα αυτή τη στιγμή, τέος πολίτρια της Σχεδίας και νυν εργαζόμενη στο Σχεδία Art. Και επειδή ο Βαγγέλης και ο Παναγιώτης ακόμα δεν είχαν φανεί, ο Χρήστος με ξενάγησε στο εργαστήριο του Σχεδία Art, όπου τα κορίτσια προσπάθησαν να μου μάθουν μερικά από τα μυστικά της τέχνης τους. Καλώς το Βαγγέλη. Ήρθες? Ήρθα. Δεν άργησα όμως πολύ. Όχι. Εγώ έχω ήδη παραγγείλει. Γιατί έχουμε νέο μενού εδώ. Έχει πολύ καλές προτάσεις γευστικές. Για να μην φανώ όμως αγενής, εγώ μπορώ να σου διαβάσω ένα αρθράκι από το νέο τελευταίο τεύχος της σχεδίας. Έλεγχο του σωματικού βάρους, υιοθέτηση τακτικής σωματικής άσκησης. Με βλέπεις, εγώ είμαι έτοιμος. Ναι. Δεν έχω τέτοια θέματα. Έτσι, τρώμε φουλ, πίνουμε. Εδώ πέρα σχεδία. Διακοπή του καπνίσματος. Ευτυχώς δεν έχω καπνίσει ποτέ. Δεν σε ρωτάω εσένα, άστο. Και ένα προσεγμένο διαιτολόγιο. Όχι, διαιτολόγιο. Έλα, το κλείνουμε τώρα. Πάμε να καθίσουμε σε ένα τραπέζι. Φτάνει, Βαγγέλη, φτάνει. Τέλος, την παρέα μας συμπλήρωσε ο Παναγιώτης. Πήρε τον καφέ του και μας μίλησε για τη δική του συνεισφορά στο Σχεδία Home. Η Σχεδία είναι ένας χώρος στον οποίο νιώθω πολύ περήφανος που έχω βοηθήσει να φτιαχτεί. Όταν το μαγαζί σχεδιαζότανε, επικοινώνησαν μαζί μου οι άνθρωποι του μαγαζιού και μου ζήτησαν να τους δώσω συμβουλές για το πώς θα μπορούσε να είναι πιο προσβάσιμο. Εκτός από τους ανθρώπους που το έχουν φτιάξει, είναι σημαντικό ότι βρίσκεται πολύ κοντά σε 2 σταθμούς του μετρό. Είναι στο κέντρο της Αθήνας, που είναι αρκετά πιο σωστά φτιαγμένο από την υπόλοιπη πόλη μας. Οπότε ένας χρήστης αμαξιδίου ή ένας άνθρωπος που έχει αναπηρία μπορεί πιο εύκολα να φτάσει εδώ. Και όταν έρθω εδώ πέρα, μπορώ να έχω την ίδια εμπειρία με αυτή που μπορούν να έχουν όλοι οι άλλοι. Και έτσι ο χώρος είναι ιδανικός για να έρθει κάποιος που είτε έχει κινητική αναπηρία είτε οπτική αναπηρία. Έχουμε φροντίσει, για παράδειγμα, και η είσοδος έχει ράμπα. Υπάρχει τραπέζι το οποίο έχει μεγαλύτερο κενό για να μπορεί να κάτσει άνετα ένας χρήστης ηλεκτροκίνητου αμαξιδίου. Έχουμε φροντίσει πίσω, υπάρχει το μπαρ, το οποίο σε κάποιο σημείο η μπάρα είναι πιο χαμηλή για να μπορεί και ένας άνθρωπος που δεν είναι όρθιος όπως οι υπόλοιποι να κάτσει στο μπαρ. Υπάρχει ο κατάλογος και σε braille και σε ακουστική μορφή για ανθρώπους με οπτική αναπηρία. Και τέλος υπάρχει μια πολύ σωστά φτιαγμένη τουαλέτα που έχει προβλεφθεί ό,τι χρειάζεται και να μπορεί να τη χρησιμοποιήσει κάποιος. Αυτά τα σπιτάκια, ξέρετε τι είναι? Αυτά είναι 51 χάρτινα φωτιστικά, φτιαγμένα δηλαδή μέσα από τη μέθοδο, μέσα από το Σχεδία Art, έτσι, σε σχήμα σπιτιού. Αν όποιος μπει από την πλευρά της κολοκοτρώνει και ψώσει λίγο το κεφάλι, θα τα δει αμέσως. Κάθε σπιτάκι, κάθε φωτιστικό είναι και μια ανθρώπινη ιστορία. Είναι ένας άνθρωπος που μέσα από τη σχεδία έπαψε να είναι άστεγος και μπήκε σε σπίτι.
Και κάθε φορά που συμβαίνει αυτό, εμείς κρεμάμε και ένα ακόμα φωτιστικό. Μια χώρα, μια πόλη, για να είναι πολιτισμένη, σημαίνει ότι πρέπει να μπορεί οποιοδήποτε, με οποιοδήποτε τρόπο και με οποιαδήποτε διαφορετικότητα έχει, να έχει εξίσου πρόσβαση στον πολιτισμό. Κατά τη δικιά μου άποψη, δεν μπορεί να λέγεται πολιτιστικός ένας χώρος, δεν μπορεί να είναι ένας χώρος πολιτισμού, εάν αποκλείει κόσμο. Οι άνθρωποι, το λέω και συγκινούμε, δεν θέλουν λύπηση, μια ευκαιρία θέλουν. Και πολιτές σχεδίας. Και εμείς αυτό προσπαθούμε να δώσουμε.